Ένα περιστέρι, ένας αετός και ένας μαύρος κόρακας μπήκαν μια νύχτα στον κλειστό πύργο της μικρής Πινελόπης και απόθεσαν στο τραπέζι κλαδί ελιάς, στεφάνι και φίδι. Ο γέροντας Απελιανός εξήγησε στην έντρομη Βασιλοπούλα ότι το όραμα προμήνυε το βάπτισμά της, τη δόξα και το βαρύ μαρτύριο που την περίμενε για τον Χριστό. Η μικρή ζούσε στην Μαγεδόν της Περσίας, μέσα στον 4ο αιώνα, και ήταν μοναχοκόρη του βασιλιά Λικινίου και της συζύγου του Λικινίας. Όταν έγινε 6 ετών, ο πατέρας την έκλεισε σε ψηλό πύργο μαζί με 13 νέες κοπέλες, για να μείνει μακριά από κάθε χριστιανική επιρροή. Στις στολισμένες αίθουσες έβαλε χρυσά είδωλα, ώστε να φυλάγουν την κόρη του από κάθε αόρατη απειλή των ξένων θεών. Ο Απελιανός, που ορίστηκε δάσκαλός της, ήταν κρυφά χριστιανός και της δίδασκε με προσοχή τον λόγο του Χριστού. Η όμορφη και διεισδυτική νέα δεχόταν τα μαθήματα και άναβε σιγά σιγά μέσα της η αγάπη προς τον αληθινό Θεό. Όταν έγινε 12 ετών, οι γονείς θέλησαν να τη δώσουν σε γάμο σε κάποιον από τους πρίγκιπες της περιοχής. Εκείνη ζήτησε 7 μέρες προθεσμία για να σκεφτεί ήρεμα την απόφασή της και να ρωτήσει τον αληθινό Θεό. Ο πρεσβύτερος Τιμόθεος, σταλμένος από τον Θεό, ανέβηκε με αγγελική συνοδεία στον πύργο και τη βάπτισε στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Με το Άγιο Βάπτισμα η Πινελόπη πήρε νέο όνομα, την κάλεσε ο Θεός Ειρήνη, που σημαίνει στα ελληνικά γαλήνη και ανάπαυση. Έπειτα η νεαρή νύφη του Χριστού πήρε τα χρυσά είδωλα και τα έριξε ένα προς ένα από το παράθυρο. Καθώς συντρίβονταν στο έδαφος, τους έλεγε με φωνή μεγάλη ότι, αν είναι θεοί, ας σώσουν τον εαυτό τους. Όταν ο Λικίνιος έμαθε τι είχε κάνει η κόρη του, οργίστηκε φοβερά και διέταξε να τη ρίξουν κάτω από τα πόδια αγρίων αλόγων. Ένα από τα άλογα όμως όρμησε στον ίδιο τον βασιλιά, του ξερίζωσε το χέρι και τον ποδοπάτησε μέχρι θανάτου. Τα υπόλοιπα άλογα στάθηκαν ήρεμα σαν αρνία και δεν άγγιξαν καθόλου το σώμα της Παρθένου μάρτυρος. Η Ειρήνη γονάτισε, προσευχήθηκε με θερμή πίστη και ανέστησε τον νεκρό πατέρα της μπροστά σε χιλιάδες κατάπληκτους ανθρώπους. Τότε ο Λικίνιος και η Λικινία βαπτίστηκαν χριστιανοί μαζί με 3.000 κατοίκους της Μαγεδόν. Ο βασιλιάς άφησε αμέσως την εξουσία και αποσύρθηκε στον πύργο, ζώντας τα υπόλοιπα χρόνια του με μετάνοια και δάκρυα. Ο διάδοχος ηγεμόνας Σεδεκίας ζήλεψε τη φήμη της και κάλεσε τον Απελιανό για να μάθει τη ζωή της κοπέλας. Όταν έμαθε ότι νηστεύει αυστηρά και κηρύττει τον Χριστό, τη φυλάκισε σε λάκκο γεμάτο φίδια και ερπετά. Η μάρτυρας έμεινε εκεί 10 ολόκληρες ημέρες αυλαβής, καθώς άγγελος Κυρίου κατέβηκε και της έφερνε τροφή μέσα στον τάφο των φιδιών. Ύστερα ο Σεδεκίας διέταξε να την πριονίσουν με σιδερένιο πριόνι, αλλά τα 2 πρώτα έσπασαν επάνω στο σώμα της σαν σε γρανίτη. Όταν με το 3ο πριόνι άρχισε να τρέχει αίμα, αστραπή και βροντί, έσχισαν τον ουρανό και ο άγγελος Κυρίου έσωσε ξανά την Αγία. 8.000 ειδωλολάτρες, βλέποντας το θαύμα, γονάτισαν αμέσως μπροστά της και πίστεψαν στον αληθινό Θεό της Ειρήνης. Έπειτα ο τύραννος την έδεσε σε μιλόπετρα, αλλά το νερό σταμάτησε σαν να πάγωσε ξαφνικά και η Αγία βγήκε αλόβητη. Ο εξαγριωμένος λαός έδιωξε τον δυνάστη με λίθους έξω από την πόλη και εκείνος πέθανε από ντροπή μέσα σε 7 ημέρες. Ο γιος του Σαβάχ ήρθε με στρατό 100.000 ανδρών και θέλησε να εκδικηθεί την προσβολή του πατέρα του στη Μαγεδόν. Οι κάτοικοι κλείστηκαν τρομαγμένοι μέσα στα τείχη και παρακάλεσαν την Ειρήνη να μεσιτεύσει στον αληθινό Θεό. Η Αγία Ειρήνη παρακάλεσε τον Θεό και ολόκληρος ο περσικός στρατός τυφλώθηκε ακαριέα πάνω στον δρόμο πριν φτάσει στα τείχη. Όταν ο Σαβάχ ταπεινώθηκε και ζήτησε έλεος με μετάνοια, η Αγία τους χάρισε ξανά την όρασή τους με δεύτερη γονιπετή προσευχή. Παρά το θαύμα όμως, ο νέος τύραννος έδεσε σιδερένια καρφιά στις φτέρνες της μάρτυρος και τις φόρτωσε στους ώμους βαρύ σακί άμμου. Έπειτα διέταξε τους στρατιώτες να την οδηγήσουν σαν ζώο, με χαλινάρια στο στόμα, σε απόσταση 5 μιλίων από την πόλη. Στον δρόμο της επιστροφής άγγελος Κυρίου χτύπησε με ράβδο το έδαφος και η γη σχίστηκε καταπίνοντας πολλούς ασεβείς υπηρέτες. Λίγο αργότερα 10.000 απίστευτοι θανατώθηκαν με αόρατη κρίση, μαζί με τον αμετανόητο και υπερήφανο νέο βασιλιά Σαβάχ. 30.000 κάτοικοι πίστεψαν τότε στον Χριστό και βαπτίστηκαν από τον πρεσβύτερο Τιμόθεο που ξανάρθε στην πόλη. Η Αγία έμεινε στη Μαγεδόν 3 χρόνια διδάσκοντας τον λαό
και κατόπιν αναχώρησε για την Καλύπολη, όπου ηγεμόνευε ο Νουμεριανός. Ο νέος διώκτης διέταξε να ανάψουν 3 χάλκινα βόδια σαν πυρωμένα κάρβουνα και να ρίξουν την Αγία διαδοχικά μέσα τους. Από τα 2 πρώτα η ειρήνη βγήκε αυλαβής, ενώ το τρίτο κινήθηκε σαν ζωντανό και διασχίστηκε στα 2, αφήνοντάς την ελεύθερη. Τότε 100.000 ψυχές προσήλθαν στην Ορθόδοξη πίστη και ο Νουμεριανός χτυπήθηκε νεκρός από αόρατο άγγελο. Ο έπαρχος Βαβδονός παρέλαβε τη μάρτυρα και την οδήγησε στην πόλη Κωνσταντίνα, 40 μίλια βορειοανατολικά της Έδεσας, στη Μεσοποταμία. Εκεί την έδεσε με αλυσίδες σε σιδερένια σχάρα και διέταξε να την κάψουν ζωντανή με ξύλα, λάδι, λίπος και πίσα. Οι αλυσίδες πυρακτώθηκαν φοβερά, αλλά η Αγία έψαλε δοξολογίες, λες και την δρόσιζε ψυχρή πρωινή πάχνη του Απριλίου. Ο ίδιος ο Βαβδονός έπεσε στα πόδια της, ομολόγησε τον Χριστό και βαπτίστηκε μαζί με πλήθος κόσμου από τον Άγιο Τιμόθεο. Ύστερα από 50 μέρες παραμονής στην Κωνσταντίνα, η Ειρήνη συνελήφθη από τους στρατιώτες του Σαβορίου, ηγεμόνα της Θρακικής Μεσημβρίας. Ο σκληρός εκείνος ηγεμόνας διέταξε αμέσως τον αποκεφαλισμό της με ξύφος έξω από τα τείχη της πόλης. Άγγελος Κυρίου όμως ανέστησε τη μάρτυρα από τον τάφο και την έστειλε ζωντανή μέσα στην πόλη, κρατώντας στο χέρι κλαδί ελιάς. Όταν ο Σαβόριος και οι κάτοικοι την είδαν αναστημένη, σαστισμένη, έπεσαν στα πόδια της και πίστεψαν στον αληθινό Θεό. Η Αγία έμεινε 70 ημέρες στη Μεσημβρία διδάσκοντας τον λαό και ο Τιμόθεος βάπτισε όλη την πόλη μαζί με τον ηγεμόνα. Πέρασε σύντομα και από τη Μαγεδόν για να θρηνήσει τον κεκοιμημένο πατέρα της και να παρηγορήσει τη χήρα μητέρα της Λικινία. Ύστερα από αυτήν τη σύντομη επιστροφή στην πατρίδα, ένα φωτεινό σύννεφο τη σήκωσε ψηλά και τη μετέφερε αλλού. Το νέφος του Θεού οδήγησε τη μάρτυρα στην Έφεσο της Μικράς Ασίας, όπου εις Απόστολοι κήρυτε τον Χριστό και θαυματουργούσε ανάμεσα στον λαό. Ο Απελιανός, ο πρώτος της δάσκαλος, την συνάντησε εκεί ύστερα από πολλά χρόνια και χάρηκε βλέποντας το πνευματικό της μεγαλείο. Η ίδια αισθάνθηκε ότι πλησίαζε το τέλος της και μάζεψε τους πιστούς για να τους αποχαιρετήσει με λόγια ειρήνης και αγάπης του Χριστού. Έξω από την Έφεσο βρήκε καινούριο μνημείο σκαλισμένο σε βράχο, όπου δεν είχε ταφεί ποτέ άνθρωπος έως εκείνη την ημέρα. Πήρε μαζί της τον Απελιανό και 6 ευλαβείς άντρες. Μπήκε μόνη μέσα στον τάφο, σταυρώθηκε με την ευχή της και ξάπλωσε ήσυχη. Έδωσε αυστηρή εντολή να σφραγίσουν την είσοδο με βαριά πέτρα και να μην μετακινήσουν την ταφόπλακα πριν περάσουν 4 ημέρες. Ο Απελιανός όμως επέστρεψε ύστερα από 2 μόνο ημέρες και βρήκε τον τάφο εντελώς αδιανό και την βαριά πέτρα κυλισμένη μακριά. Ο Χριστός είχε πάρει την ύφη του στους ουρανούς, μέσα στον 4ο αιώνα, περί το έτος 315,